Ήρθε το καλοκαίρι, τέλειωσε η σεζόν και η οικογένεια Γιαμπή είναι έτοιμη να ανοίξει την πανσιόν. Οι ιδιοκτήτες αυτής της πανσιόν είναι η θεία Ελένη και ο θείος Τζόρτζ. Το σπίτι αυτό που έγινε πανσιόν είναι φημισμένο σε όλο το χωριό. Ελάτε όλοι, έχει τζάμπα φαγητό για πρωινό, για μεσημεριανό αλλά και για βραδινό. Τώρα για 3 μήνες θα σε εξυπηρετεί και όλα τα παιδιά θα βρίσκονται εκεί. Για όλους η πόρτα είναι πάντα ανοιχτή, όλοι στην πανσιόν είσαστε δεκτοί. Για ό,τι χρειαστείς και ό,τι επιθυμείς, μην διστάσεις να την επισκεφτείς. Αυτή η πανσιόν έχει ό,τι ποθείς και ό,τι σου προσφέρουν μην το αρνηθείς. Μπες μέσα και κάνε ό,τι θες. Άνοιξε το ψυγείο και πάρε ό,τι θες. Βρες ένα κρεβάτι και κοιμήσου όσο θες. Κάθε καλοκαίρι όλα τα παιδιά μπαίνουν στην πανσιόν να ρίξουν μια ματιά και μετά από λίγο ξεφωνίζουν με χαρά. Είναι η πανσιόν που ο κόσμος λαχταρά. Πάρε και μια γκόμενα για κέφια τρελά. Πρόσεξε όμως, αν σε δει ο θείος Γιώργος θα χαλάσει ο κόσμος όλος. Πανσιόν, πανσιόν. Κάθε καλοκαίρι πανσιόν σε περιμένει, όλοι είστε ευπρόσδεκτοι και προσκεκλημένοι, όλα είναι τζάμπα, γι' αυτό έλα εδώ. Είναι κάτι το μοναδικό, πανσιόν, πανσιόν. Κάθε καλοκαίρι πανσιόν σε περιμένει, όλοι είστε ευπρόσδεκτοι και προσκεκλημένοι, όλα είναι τζάμπα, γι' αυτό έλα εδώ. Είναι κάτι το μοναδικό, πανσιόν, πανσιόν. Ναι, είναι αυτό που καταλάβατε. Τρέξτε για να προλάβετε. Όλοι στην πανσιόν βρίσκεται στη Χαλκιδική, κοντά σε ένα χωριό. Με ανοιχτές αγκάλες θα σε περιμένει ο θείος Τζόρτζ. Όλα είναι τζάμπα, γι' αυτό έλα εδώ. Εγώ σε προσκαλώ, είμαι ο πιο συχνός πελάτης. Θα μου το θυμηθείς, παίρνα μια βόλτα και δεν θα χάσεις. Όλα αυτά που κάνεις και αυτά που αγοράζεις στα ακριβά ξενοδοχεία, εδώ θα τα βρεις χωρίς να πληρώσεις μία. Έχεις την ευκαιρία να ζήσεις ένα όνειρο χωρίς να πληρώσεις. Έχεις το προνόμιο. Μπαίνω μέσα στην πανσιόν και κάνω τι γουστάρω. Τρώω, πίνω και μια γκόμενα πηδάω. Ναι, εγώ είμαι αυτός που όλα αυτά τα κάνω. Μ' αρέσει να κυριεύω αυτό το περιβάλλον. Κάνω ζάπινγκ στα κανάλια, βλέπω διάφορες ταινίες. Διαβάζω περιοδικά αλλά και εφημερίδες. Παραγγέλνω φαγητά και πολλών ειδών ποτά. Και ένα τσιγαράκι για να μην είναι βαρετά. Στα ξενοδοχεία όλα αυτά κοστίζουν ακριβά. Σε αυτή την πανσιόν όλα είναι τζαμπέ και αυτή είναι η μαγιά. Τέλος, διασκεδάζω με γκομενάκια πολλά, πάρα πολλά. Με βλέπει ο θείος Τζόρτζ και μου λέει: Τάκο, τι είναι αυτά, μετά τα 27. Πρέπει πρώτα να πάρεις άδεια από τον μπαμπά. Και εγώ του απαντώ: Άσε μας ρε μπρο, κοντεύουμε πια στο 2008. Τι να πω, γραμμένος έχω εγώ. Δεν ακούω αυτά που λες. Μπαίνω μέσα στην πανσιόν και κάνω ό,τι θέλω εγώ. Τώρα πιστεύω όλοι να μ' ακούσατε και να καταλάβατε. Ελάτε στην πανσιόν να εγκατασταθείτε. Ένα όνειρο πραγματοποιείτε. Πανσιόν, πανσιόν. Κάθε καλοκαίρι πανσιόν σε περιμένει. Όλοι είστε ευπρόσδεκτοι και προσκεκλημένοι. Όλα είναι τζάμπα, γι' αυτό έλα εδώ. Είναι κάτι το μοναδικό. Πανσιόν, πανσιόν. Κάθε καλοκαίρι πανσιόν σε περιμένει. Όλοι είστε ευπρόσδεκτοι και προσκεκλημένοι. Όλα είναι τζάμπα, γι' αυτό έλα εδώ. Είναι κάτι το μοναδικό. Πανσιόν, πανσιόν. Κάθε καλοκαίρι πανσιόν σε περιμένει. Όλοι είστε ευπρόσδεκτοι και προσκεκλημένοι. Όλα είναι τζάμπα, γι' αυτό έλα εδώ. Είναι κάτι το μοναδικό. Πανσιόν, πανσιόν.